Άρχισαμε τα προηγούμενα. Αλλά δεν μπορώ να αντισταθώ. Δεν μπορώ. Κάνε δουλειά σου. Υπάρχουν δύο είδων άνθρωποι. Αυτοί που λένε πού σε ρε τρελέ, και αυτοί που λένε πού σε ρε τερέλε. Υπάρχουν δύο είδη ανθρώπων. Αυτοί που αυτοί που λένε νυχοκόπτη και αυτοί που λένε νυχοκόπετη. Το έχουμε παρακάνει. Λέει αυτά. Συγγνώμη. Υπάρχουν δύο είδη ανθρώπων και υπάρχουν και δύο είδη ανερθρώπων. Λέει ο Κώστας από σαν Χωσέ. Εντάξει, έχει παραγίνει αυτό. Αλλά είναι ωραίο. Η Άλμπα παρατηρεί και λέει: μάλιστα, λέει, μόλις είπες Κώστα τη φράση, είναι πολύ σωστό να βάλεις το δάχτυλο από πίσω με το Γιάννη να συνεχίζει και να λέει και δύο μπορείς. Για τη ρακέτα, βρε Άλμπα, για τη ρακέτα. Λέει τις εξής δύο αλήθειες. Πρώτη, ο καλός ο κόλος φαίνεται και από μπροστά. Και δεύτερη, ενώ έχουν γεμίσει οι παραλίες βραζιλιάνικα μαγιό σε οπίστια, όταν τα ίδια νέτα φοράνε φούστα το βράδυ, ζορίζονται μην φανεί λίγο πουτάκι. Μωρή τι βάνω κασέλα βαϊμάκι. Μη χαίρεσαι που είσαι στο συνένα. Ο Κωστάκης ο Μήτρογλου θα πιστολίσει το άτρεχο κορμάκι σου καλά και μέσα και έξω. Γλυκά φυλάκια. Τώρα μου αναγκάζει να χτυπήσω κι εγώ με φωνή 4, αν μου επιτρέπεις. Βαϊμάκι κοτίτσα, χαίρεσαι που κουτσούλησε γλάρο στο βλέφαρο του κόρακα και δεν είδε το πέναλ του η μπαγάσα. Άρε πλυντήριο που θέλετε για να καθαρίσετε τις βρωμιές σας από πέρυσι. Και υπογραφή Τζόνις 7, όπως ακριβώς την ονειρευτήκαμε. Γεια σου συσκακιστή, λέει κάποιος. Ο Κάλσεν είναι θεός, διάδοχος του Κασπάροφ. Τους γλεντάει όλους, θα κάνει ό,τι γουστάρει και δεν θα δώσει λογαριασμό σε κανέναν. Ακόμα και ένα τόσο ευγενές άτομο όπως το σκάκι του κάναμε καπριλίκι, έτσι. Σας κερνάει ο Κάλσεν. Κάρσεν, σας κερνάει ο Κάρσεν. Άρε Έλληνα παιχταρά. Εσύ που ήρθες στους Ολυμπιακούς Αγώνες στο τένις πήγες και το έκανες μέσα τούμπα. Άρε Ελληναρά, μόνο εσύ. Μόνο εσύ. Χωρίς πλάκα, μόνο εσύ, κανένας άλλος. Κανένας, απολύτως κανένας άλλος. Ορίστε, υπάρχει βιντεάκι, λέει, από αγώνες της ομάδας Σκάκη της ΑΕΚ με ένα μάτσο οπαδούς να φωνάζουν πίσω από ένα γυαλί. Εδώ λέει να έρθει ο Κάλσεν και να τολμήσει να φάει τη βασίλισσα του Έλληνα. Καφέδες και κινητά θα του πετάνε. Λέω Σαρμένο. Κανονικά. Το νέο σύνθημα. Ποιος, χάσ' το αγόρι μου. Τιμά τον Κωνσταγκότζο, ο οποίος τη Δευτέρα ξεκίνησε την εκπομπή του με τη φράση «Ας κάνουμε τα προκατακτικά γιατί έχουμε καιρό να σμίξουμε». Τι είναι αυτό, τελειώστε με αυτή τη μεγάλη αλήθεια, είσαστε πουλημένα λαμόγια. Μπράβο. Και δεν λέει τελειώστε, λέει τελειώστε τε. Γίνεται λοιπόν ο έλεγχος. Στο αυτοκίνητο όλα καλά. Στις τσέπες του Μπαλοτέλη βρίσκεται ένα μεγάλο ποσό. Τύπου, ξέρω εγώ, 220.000 λίρες νομίζω. Πολύ μεγάλο ποσό, που δεν το κουβαλάς πάνω σου. Και στην τυπική ερώτηση του Άγγλου αστυνομικού, κύριε Μπαλοτέλη, γιατί κουβαλάτε τόσα χρήματα μαζί σας, η απάντηση του Μάριο Μπαλοτέλη, γιατί μόνο ο Μάριο Μπαλοτέλη, ο Ζωζέ Μουρίνιο και ίσως κανένα δυο που δεν σκέφτομαι ακόμα μπορούν να τη δώσουν, είναι γιατί είμαι πλούσιος. Είναι μικρός θεούλης. Τελείωσε. Γεια σας παιδιά, μεγάλη αλήθεια. Όταν παίζεις με ένα παππού τάβλη, όταν του κάτσει άσχημη ζαριά, ρωτάει τι ήρθε προς επαλήθευση, αλλά αν είναι ντόρτια και πάνω, τις παίζει αμέσως. Ιερέ τέκτονα του έρωτα και αρχιμάγιστρε του Κάμα Σούτρα, δεν θέλω τη βοήθειά σου, αλλά την πνευματική συμβολή σου. Όταν πελεκάω την κούκλα μου, χάνει αέρα από τη βαλβίδα. Τι να κάνω. Θα μας λέει τους 6 διαφορετικούς τρόπους με τους οποίους ανέφερε ο Αλέξανδρος Θεοφιλόπουλος τον τροσμό. Δεν ξέρω πώς προφέρεται. Ντεζίου, ας πούμε. Ντεζίου. Δεν ξέρω πώς προφέρεται. Ντεζέου. Λοιπόν, τον είπε Ντεζαβί, Ντεζέβε, Ντεζού, Ντεζεβέ, Ντεζεφ και ο αρχηγός του Άγιαξ. Ο οποίος μας ενημερώνει ότι επίσης είπε ότι οι διαιτητές γίναν 6, άντε να γίνουν 11 και αν δεν κατεβαίνει μια ομάδα παίζουν φιλικό με την άλλη. Μόνο εσύ, Αλέκο.
Θέλω φωνή 4 για ένα μήνυμα το οποίο νομίζω σπάει κάθε ρεκόρ πρωτοτυπίας. Ναι. Βαϊμάκη Βαζέλα, σας μπούκωσαν χθες ρε πρέσβυδες στα Φερέρο Ροσέ. Έτσι, 5-5 να τρώτε τα Φερέρο. Φερόρε τα γράφει, αλλά εν πάση περιπτώσει. Ποιο είναι το αγαπημένο γάλα των δημοσιογράφων του Sport FM? Μόκο τσόκο. Αλλά κάνετε γαργάρα ότι ο κύριος Ισέ δεν είχε σκοράρει πέρυσι σε καμιά από τις ομάδες που τερμάτισαν πάνω από την 5η θέση. Αν διαβάζατε ραντάρ θα ξέρατε. Εσύ Τσάουσι, γιατί ο άλλος νομίζω ότι πήρε τον Κέβιν Κίγκαν. Και στον ΠΑΟΚ που το βάλε στην Τούμπα, τι θέση τερμάτισε ο ΠΑΟΚ, φίλε μου? Ένατος! Μια ιστορία που μας έχει στείλει ο Ανδρέας. Μου ακούστε. Χθεσινοβραδινό σουρεάλ σκηνικό. Έχουμε βγει 3 φίλοι για φαγητό. Σε διπλανό τραπέζι, μια μεγάλη συντροφιά 8-10 ατόμων πιτσιρικάδων γιορτάζει τα γενέθλια κάποια από την παρέα. Ο εορτάζων κάθε στο μέσο του τραπεζιού και το κορίτσι του ακριβώς απέναντί του, στο άλλο μέσο, με τη φωτογραφική μηχανή οπλισμένη για να παθανατήσει στιγμές από την όμορφη βραδιά. Έρχεται η ώρα να σβήσει ο εορτάζων τα κεράκια και εμφανίζονται 2 τούρτες. Η μία με κεράσια από πάνω και η άλλη με τρίματα σοκολάτας και τρούφας. Και πιάνει ο Δημήτρης, έτσι τον λέγανε, ένα κερασάκι και το πετάει όλο χαρά στην κοπέλα του, φωνάζοντας: «Άρπαξέ το στον αέρα, Θάλια!» Έλα όμως που η Θάλια δεν προσέχει, δεν αντιδράει εγκαίρος και σκάει το σιροπιαστό κερασάκι πάνω στο λευκό φόρεμά της, δημιουργώντας μια μπορδοροδοκόκκινη στάμπα στο σημείο του στήθους, η οποία απλώνει όσο της ρίχνει νερό και την κάνει 3 χειρότερη, με αποτέλεσμα η Θάλια να φλερτάρει με ένα ελαφρύ ή λιγότερο ελαφρύ εγκεφαλικό. Anyway, η Θάλια κρατάει χαρακτήρα. «Εντάξει, να πρόσεχε και εσύ βρε μωρό, χάλια με έκανες. Sorry, αγαπούλα μου, νόμιζα ότι θα δω πιάνει το κερασάκι στον αέρα», απαντάει ο άλλος και τα πράγματα βαίνουν προς εκτόνωση. Μέχρι που φέρουν μπροστά στο Δημήτρη την άλλη τούρτα με τα τρίματα σοκολάτας και αρχίζουν να του λένε το τραγουδάκι. Με το που λένε το και όλοι να λένε ένα σοφός, ο Δημήτρης ρίχνει το δυνατότερο φύσιμα της ζωής του. Και πράγματι, όλα τα κεράκια σβήνουν. Και όλο το πάνω μέρος της τούρτας, όλα τα τρίματα, όλη η ψηλή τρούφα, όλα τα κομματάκια σοκολάτας εξμεντονίζονται και αυτά πάνω στην ταλέπορη Θάλια και το φόρεμα της γίνεται και άσπρο και ροζ και καφέ και μαύρο με μικρά στιγματάκια λιωμένης σοκολάτας απλωμένα πάνω του σε 1002 σημεία. Η Θάλια δεν αντέχει άλλο. Βάζει τα κλάματα, ρίχνει το πιο δυνατό ουρλιαχτό που έχω ακούσει ποτέ μου και ρίχνει το ποτήρι με το κρασί προς το Δημήτρη βρίζοντας. Πάνω στην ταραχή της δεν σημαδεύει καλά και το κρασί πέφτει όλο πάνω στο διπλανό του Δημήτρη. Αυτός τα παίρνει στο κρανίο και τη βρίζει. Τα ακούει ο αδερφός της Θάλιας, τον βρίζει και αυτός και αρχίζουν να πλακώνονται. Ξύλο αυτή, κλάματα η Θάλια, αμήχανος ο Δημήτρης δεν ξέρει πού να πρωτοπάει και με ποιον να πρωτοασχοληθεί. Προσέξτε τώρα φινάλε. Δεν τιμά απίστευτα τον κολλητό μου, ο οποίος χωρίς να σηκώσει ούτε στιγμή το βλέμμα από το πιάτο του, γυρνάει και μου λέει: «Καλά, δεν έχω φάει καλύτερη καρμπονάρα στη ζωή μου. Ρε μαλάκες, εδώ να ερχόμαστε που είναι και ήσυχα». Λοιπόν, μετά από αυτή. Πολύ αγριεμένα μπήκες. Πολύ αγριεμένα, λοιπόν. Μπήκες πολύ νταϊλίδικα, λοιπόν. Να σας πω. Κομμένα τα αστεία. Θα μιλήσουμε για μπάλα. Για πέ ρε Ντάι. Για πέ. Δεν σ' άρεσε? Όχι, μα για πες. Θες να τεινάξουμε τα ποτενσιόμετρα, μπορώ κι άλλο άμα θες. Όχι, για πες λοιπόν. Τι πήγες να πεις έτσι καζωμένος? Δεν έχει τώρα γιατί μου κόψεις τη φορά. Πες αφού δεν Κατάλαβες. Ραδιοφωνική ευνοχιστή. Δεν έχει σημασία γιατί δεν θέλω. Γιατί μόλις παραπώ θα με διακόψει. Όχι, δεν θα σε διακόψει. Θα με διακόψει, ξέρω εγώ τώρα. Εδώ θες να κάνουμε γκάλωπ. Δεν θα με διακόψει. Φυσικά και θα με διακόψει. Όχι, δεν είναι. Πες μου πως θα γυρίσεις. Σ' αγαπάω, μην αργήσεις. Έχει δει τι θα γινόταν αν πίναμε και βγαίναμε να κάνουμε εκπομπή? Το βράδυ της κατάκτησης του Ευρωμπάσκετ το 87, 14 Ιούνιου δηλαδή του 87, θέλεις να ακούσεις τραγούδι? Όχι, μ' αρέσει. Θες να μου κάνεις μουτές? Όχι. Κάνε ό,τι θες. Δεν πρόκειται να σπάσει η αυτοκυριαρχία μου. Μην ορκίζεσαι. Λοιπόν, έλα Κώστα, ο Γιάννης είμαι. Έλα Γιάννακη. 14 Ιουνίου του 87.